Ω Θεέ μου. Ας ξαναγήσουμε τώρα στο θέατρο σκιών. Αχα, το θέατρο σκιών. Κοιτάξτε να δείτε τώρα. Έχουμε μερικές σκιές, γιατί δεν φέρει κάτι άλλο. Να μερικές σκιές. Τα πειρατικά όπως βλέπετε. Δεν βλέπουμε, δεν έχει φως το γάμο. Ένα ψαράκι. Μισό λεπτό κύριε. Μισό λεπτό. Βρήκαμε φως αμέσως. Λοιπόν, αυτό εδώ. Αχα, μπράβο. Αυτή είναι η ελπίδα. Γεια σου ελπίδα. Μια ομπρελίτσα γιατί θα βρέξει, ξέρεις. Αχα. Η κατσαρίδα. Εδώ ο ήλιος, τα τέρατα. Η Σίλβια. Από εδώ. Ο δρόμος της αρετής κερδίζεται με γκράτια. Περίμενε, χρειάζεται κάποιος να κάνει ποδήλατο. Έλα μικρό, σήμερα. Έλα Πέτρο, ποδήλατο. Έρχομαι εδώ Πέτρο! Μια φορά και έναν καιρό. Σε μια πόλη σαν όλες τις πόλεις, με μεγάλα κτίρια, δρόμους και αυτοκίνητα, σε ένα σπίτι σαν όλα τα σπίτια, με πόρτες, τείχους και παράθυρα, ζούσε ένας κανονικός άνθρωπος, σαν όλους τους ανθρώπους, με μυαλό, καρδιά και στομάχι. Κάτσω να βλέπω τελειώνες. Παίρνετε το πετρέλαιο ενός ολόκληρου μήνα για την περιοχή σας. Αισθάνεστε μόνοι. Κανένα πρόβλημα. Εμείς θα σας πούμε τα μυστικά για να είστε πάντα νέα και όχι πια μόνοι. Με τα καινούργια μας προϊόντα δυνατίσματος, τα εξαιρετικά medium που έχουμε στη διάθεσή μας και τα τυχερά μας γούρια Feng Louis. Ο πόλεμος, κυρίες και κύριοι, συνεχίζεται. Ο πόλεμος συνεχίζεται μέσα στα σπίτια σας, με τον γειτονά σας, τους συγγενείς σας που έχετε κλιματικές διαφορές. Ο πόλεμος συνεχίζεται στη δουλειά σας, στην οποία χάσατε δικαιώματα πριν από 9 μήνες θεωρούσατε αναφέρετα. Στη βόλτα που χρειάζεστε 10 ευρώ βενζίνη για να την πάτε. Στο φαγητό σας που είναι γεμάτο αντιβιώσεις. Ο πόλεμος συνεχίζεται στα χωράφια σας, που σε λίγο καιρό θα απαγορεύεται να κρατήσετε σπόρο. Ο πόλεμος συνεχίζεται όταν πέφτουν δακρυγόνα μέσα στα σχολεία. Συνεχίζεται όταν για να δουλέψει το κινητό σας παιδάκια δουλεύουν σαν σκλάβοι. Και όταν τα σκουπίδια σας καταλαμβάνουν τεράστιο μέρος του πλανήτη τούτου που δεν ανήκει σε κανέναν. Ο πόλεμος υπάρχει και θα υπάρχει μέσα σας όσο εσείς θα το μαστήσετε. Τα πατατάκια είναι καλά. Στις
από τοπικές φάρμες της Κίνας. Τοπικό προϊόν, κυρίες και κύριοι. Και τώρα, παγωτό βανίλια, κακάο, κανέλα, δαμάσκινο, περίκοκο, παγωτό με γεύσεις και δροσιά για όταν είσαι μόνος, με παρέα ή με παιδιά. Απόλυτη γεύση. Σκάει μέσα στο στόμα σου και σε γεμίζει απόλυτη ευχαρίστηση. Τα ψάρια και η θάλασσα είχαν παραστήσει. Και ο Κάπτεν Κουκ που θύμωσε πήγε να ανακαλύψει το χάλι αυτό των σκουπιδιών από όπου είχε αρχινήσει. Άλλη μια φορά ο τρομερός. Γιατί δεν ξυπνάς? Κοιμάμαι, βλέπω καλή όρεξη. Τι σκουπίδια είναι αυτά που τρως? Είναι νόστιμο. Δικό σου δεν είναι αυτό? Είναι ένα σκουπίδι. Και πού πάνε τα σκουπιδάκια όταν τα πετάξεις? Εγώ. Κάτω. Γιατί δεν είναι καλά στον κόσμο? Μου λέει, δεν κάνω τίποτα. Είμαι κανονικός. Είμαι κανονικός, είμαι ρωτάνε πως, είμαι πολύ κανονικός. Ναι, είναι κανονικό το να βλέπεις τον κόσμο μέσα από ένα κουτί. Το να τρως ό,τι να είναι και να μην βγαίνεις από το σπίτι σου επειδή φοβάσαι. Όμως δεν είναι φυσιολογικό. Μα πώς έχει αλλάξει έτσι ο κόσμος? Τι μπορώ να κάνω εγώ? Τι να σου πω. Εγώ ψάχνω ερωτήσεις και απαντήσεις σε αυτά που ρωτάω. Άμα θες, έρχεσαι μαζί μου. Δεν μπορώ, έχω πολλή δουλειά. Εντάξει τότε. Πάντως έχω φτιάξει ένα υπέροχο σουφλέ από σπανάκι και τρούφες με αποξηραμένο ανανά, βερίκο και κρυσταφίδες. Όχι, όχι, έχει μπάλα σε αυτά. Εντάξει τότε. Θα φάω το πανεμομπισκοτόγλυκο μόνη μου. Περίμενε! Έτσι, η Κάπτεν Κουκ και ο κύριος Κανονικός ξεκίνησαν το ταξίδι. Έβαλαν φλόρι για την Έρη. Θα συναντούσαν τη μυστηριώδη φλίκα με τις σοφές απαντήσεις.
ξακουστεί. Εσύ που ξέρεις τα πολλά κι ο νους σου κατεβάζει, για πες μου σε παρακαλώ, τι έχει γίνει τώρα πια κι ο κόσμος με τρομάζει? Απάντηση σε αυτό που με ρωτάς. Αν θες να πάρεις, το πιο ψηλό βουνό θα πρέπει να σαλπάρεις. Τον Πυθαγιώργο τον σοφό να πας να συναντήσεις και την καλή την τύχη σου αν θέλεις θα ξυπνήσεις. Έβαλαν πλώρη για το βουνό του Πυθαγιώργου. Δηλαδή το δικό μου. Είμαι ο Πυθαγιώργος, παίζω με νούμερα, ισορροπία και αρμονία, όλα είναι λογικά. Ο Πυθαγιώργο! Πώς μπορώ να σωθώ! Πώς έχει αλλάξει έτσι ο κόσμος! Όπα φίλοι μου, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Δεν δίνω έτσι εύκολα η απαντήση. Στην αρχή ήταν το χάος. Μετά από ένα τραγούδι γεννήθηκε ο κόσμος, αποτελούμενος από τα βασικά στοιχεία σε αρμονία και τάξη. Σιγά σιγά δημιουργήθηκαν οι γαλαξίες και σε έναν από αυτούς βρίσκεται ο πλανήτης αυτός, η Γη. Στην αρχή η Γη ήταν μια μπάλα φωτιάς. Όμως η φωτιά παρήγαγε υδρατμούς. Οι υδρατμοί έγιναν βροχές και έσβησαν τη φωτιά και οι ωκεανοί γέμισαν νερό. Τότε εμφανίστηκε στη Γη η ζωή. Ξεκίνησε από κάποιους πολύ μικρούς οργανισμούς μέσα στη θάλασσα. Έπειτα εμφανίστηκαν πιο περίπλοκες μορφές ζωής όπως οι μέρουσες. Ακολούθησαν τα ψάρια. Και μετά οι δεινόσαυροι! Οι δεινόσαυροι! Και μετά εμφανίστηκαν τα πουλιά. Έπειτα τα θηλαστικά. Θηλαστικό είναι αυτό. Πριν από 2 εκατομμύρια χρόνια εμφανιστήκαμε εμείς, οι άνθρωποι. Για πάρα πολλά χρόνια όλα τα είδη ζωής της γης, όπως οι φάλαινες στα δελφίνια και οι αετοί, όπως οι τίγροι στα σαλιγκάρια και τα τριαντάφυλλα, ζούσαν σε τέλεια αρμονία και ισορροπία. Τρώγανε και τρογόντουσαν. Το κάθε είδος αποτελούσε ένα ξεχωριστό κρίκο της ίδιας αλυσίδας. Όλες οι μορφές ζωής ήταν εξίσου σημαντικές. Καμιά δεν υπερτερούσε. Καμιά δεν έτρωγε πιο πολύ από ό,τι χρειαζόταν για να επιβιώσει. Σε κάθε ζώο η φύση είχε χαρίσει κάτι για να προστατεύεται από τον κακό καιρό. Κάποια ζώα είχαν χοντρή γούνα για να αντέχουν το κρύο, ενώ όταν δεν είχαν γούνα μπορούσαν να χτίζουν ζεστές φωλιές. Σε όλα τα ζώα η φύση είχε χαρίσει κάτι για να τα βοηθήσει να βρίσκουν την τροφή τους, αλλά και να προστατεύονται από τα άλλα ζώα. Κάποια λοιπόν είχαν μεγάλο και δυνατό σώμα, μεγάλα νύχια και κοστερά δόντια. Κάποια άλλα ήταν μικρόσωμα
και με λιγότερη δύναμη. Όμως μπορούσαν να κρύβονται εύκολα χάρη στο μικρό του σώμα, ή να τρέχουν πολύ γρήγορα, ή να πηδάνε ψηλά και να σταφαλώνουν στα δέντρα. Σε άλλα πάλι ζώα, η φύση είχε χαρίσει φτερά για να πετάνε. Ενώ σε άλλα, είχε χαρίσει τη δυνατότητα να κολυμπάνε. Ούτε τα φυτά είχε ξεχάσει η φύση. Άλλα είχαν αγκάθια. Ενώ άλλα είχαν πολύ γερούς κορμούς. Ο άνθρωπος όμως ούτε χοντριγούνα είχε για να αντέξει το κρύο, ούτε νύχια μεγάλα για να σκάβει το σπίτι του μέσα στη γη. Φτερά επίσης δεν είχε, ούτε κοφτερά δόντια και τεράστια δύναμη για να προστατεύεται. Η φύση όμως είχε φροντίσει να χαρίσει τα δώρα της σε όλα τα πλάσματα με τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε κανένα να μην υπερτερεί από κάποιο άλλο. Αποφάσισε λοιπόν να χαρίσει στον άνθρωπο τη λογική. Την ικανότητα δηλαδή να σκέφτεται και να κατασκευάζει πράγματα που θα τον βοηθούσαν να επιβιώσει. Μπόρεσαν λοιπόν οι άνθρωποι να ελέγξουν τη φωτιά, να φτιάξουν ρούχα και σπίτια. Σπίτια για να προστατευτούν από τον κακό καιρό. Κατασκεύασαν όπλα για να κυνηγούν και να προστατεύουν και εργαλεία για να τους βοηθούν. Συγκεντρώνονταν σε όλο και μεγαλύτερες ομάδες για να αντιμετωπίζουν από κοινού τους διάφορους κινδύνους. Μαζί όμως με τα δώρα που έκανε η φύση στον άνθρωπο, υπάρξε και ένα κουτί. Αυτό το κουτί έκρυβε μέσα του κάθε τι κακό και άσχημο. Οι άνθρωποι λοιπόν θα μπορούσαν να ζήσουν σε ισορροπία με όλα τα πλάσματα αν δεν άνοιγαν εκείνο το κουτί. Τα δώρα που τους είχε χαρίσει η φύση τους είχαν βοηθήσει να επιβιώσουν, να εξελιχθούν και να δυναμώσουν. Κάποιοι φαινόταν να έχουν περισσότερες αρετές από τους υπολείπους και αυτοί αποκτούσαν ξεχωριστή θέση στις ανθρώπινες κοινότητες. Μια μέρα, έναν από αυτούς τον κάνανε βασιλιά. Αυτός ήταν πράγματι πιο πρικισμένος από άλλους. Όμως πίστεψε πως ήταν τόσο δυνατός που θα μπορούσε να ανοίξει το κουτί που τους είχε εμπιστευτεί η φύση. Το όνομά του ήταν Διάσκατζος και η γυναίκα του η Πανδώρα, που ήταν πιο σοφή, προσπάθησε να τον εμποδίσει, αποσπώντας του την προσοχή με τα θέλγητρά της.
Εγώ κουτί θα ανοίξω. Εγώ είμαι λεπτός. Και χύμιξε κατά πάνω. Έφτιασε στο ένα του αυτή το δηλητήριο και έτσι ο βασιλιάς δεν μπορούσε πλέον να ακούσει το τραγούδι της φύσης. Το δηλητήριο κατέβηκε στην καρδιά του και άνοιξε μια μαύρη τρύπα η οποία δεν θα γέμιζε ούτε με όλο το χρυσάφι του κόσμου. Μετά του επιτέθηκε το μίσος. Έφτιασε στο άλλο του αυτή, κάνοντας τον να χάσει την ισορροπία του με τη φύση. Το δηλητήριο πήγε κατευθείαν στο μυαλό του, φυτεύοντάς του την ιδέα πως ο κόσμος φτιάχτηκε για αυτόν και πως η μοίρα του ήταν να τον κατακτήσει και έφυγε για να το κάνει πραγματικότητα. Τελευταία, σε πρόβαλε διστακτικά από το κουτί η ελπίδα. Στάσου, ελπίδα. Μη φεύγεις. Σε χρειαζόμαστε. Η Πανδώρα έκρυψε το κουτί που είχε μέσα την ελπίδα και την διαφύλαξε για τον επόμενο που θα την αναζητούσε. Άντε λοιπόν, πάμε να βρούμε το κουτί. Ξέρουμε που είναι. Όχι φίλοι μου, ξέρουμε που είναι. Μισό λεπτάκι. Θα το χαβάλει, αλλά θα περάσει πολλά χρόνια. Αυτός είναι ο χάρτης που θα μας οδηγήσει κατευθείαν στο κουτί. Θα μας οδηγήσει. Ναι, θα έρθω κι εγώ. Εξαιρετικά. Μόνο που θα χρειαστούμε μεγαλύτερο πλοίο. Και δεν κάνω όλο μόνος μου. Και λίγο ακόμη πλήρωμα. Θα έρθουμε κι εμείς! Ότσα τα πανιά, βίδα τις άγγελες, αβάντι μαέστρο!
Στεριά! Στεριά ρε, τα κεφάλα είναι. Για κεφάλα! Το κρασί. Και τότε είδα τον τρομερό κύκλοπα να εμφανίζεται μπροστά. Στα πλάτε! Είναι μάταιο, είναι πολύ δυνατός! Πάει το κούτι. Δεν μπορείς να φωνεύεις τη φωτιά με τη φωτιά. Δεν καταλαβαίνεις. Κουτί. Πρέπει να χρησιμοποιείτε περισσότερο το μυαλό παρά τα χέρια. Πονάει. Δεν θέλω να πονάει. Μ' αρέσει. Teraz είναι σάπτικο. Μπράβο, ευτροφή μου φίλε. Ακριβώς είναι ψεύτικο. Το γλυκό φωνή ακούω. Δεν πρέπει να κάνεις να πούμε. Αυτό συγκράτησε. Θα βγει. Μη χαίρεστε ακόμη. Θα περάσουμε την πιο δύσκολη δοκιμασία τώρα. Πιο δύσκολη. Πιο δύσκολη. Θα πρέπει να περάσουμε ανάμεσα από την πιο τρομερή ρουφίχτα και το πιο φοβερό τέρας. Εμείς δεν φοβόμαστε τίποτα! Πάμε! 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 Πάμε παλικάρια μου! Πάμε! Σοφία, εσύ άλλο χρειαστείς! Πάμε! Περάσουμε! Πάμε! Έλα, Φρέντι! Μη φοβάσαι! Κανείς άλλος λίγο πιο στιβαρός από το πλήρωμα? Ας την κάμερα και τράβα λίγο σκηνή γιατί δεν μας βλέπω καλά. Έλα, Φρέντι!
Μπορείς! Προχώρα! Φύγα! Μπορείς! Έλα, μάνα στα μάτια σου! Έλα πέρατη! Τι λέει ρε καμότο! Πάντα χοντρέ! You can do it better! Λοιπόν, άμα δεν κρατήσει κέλος, ξέρετε. Πολλά ένα. Δεν μπορώ. Μπορείς να το κάνεις, αλλά θέλουμε βοήθεια όντως. Αυτός που σαν το στη γωνία δεν βοηθάει αρκετά. Και λίγη ενσύνταση! Φρέντι! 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 Έλα, Φρέντ! Θα σου έλεγε η Μοϊκόνος! Σκάσε μαλάκα! Μπράβο. Έρχεται! Μπράβο, Φρέντ! Φρέντι, μην κοιτάξεις κάτω! Μην κοιτάξεις κάτω, όχι! Τελειώνεσαι! Είναι τα τουρκικά, μ' αρέσει αυτό! Τώρα που τελειώνει η παράσταση! Συνέχισες όσο κοντάς! Οπα, όχι Φρέντι! Όχι Φρέντι! Όχι! Μπράβο! Μην κοιτάς! Μπορείς να το κάνεις! Όχι, παιδί μου, έλα! Έλα εδώ! Έλα στα... Ακολούθησε το δρόμο. Μπορείς! Είσαι τόσο κοντά! Λοιπόν, ξενέρω το κοινό μας έχει φύγει η Παναγία του. Έλα, Φρέντι, λίγο ακόμα. Μπράβο! Δώσ' του! Ωραία, Φρέντι, τώρα έλα να βρούμε το κουτί! Ας τους επανηγυρισμούς, έλα να βρούμε το κουτάκι, Φρέντι! Λοιπόν, Πού είναι αυτό το κουτάκι? κάνε 3 βήματα αριστερά. Αυτό είναι δώρο μας για εσάς. Κάνε μας ένα χάρη να κοίτα το κουτί μέσα και πάρε το καλό από το κουτί αυτό και φύγε το κακό μέσα στο κουτί.